Είμαι ο Ισίωδος Τσίγκος, co-founder και CEO της We Are Travelers και ερχόμαστε στο Dragon's Den σήμερα για να αλλάξουμε τον τρόπο που ταξιδεύουμε. We are travelers. We are family. I got all my sisters with me. Κοιτάξτε, εκεί πάνε στη Μήλο. Πήγαινε δείξε μας τη Μήλο. Εδώ θα μας φέρουν την Αφροδίτη. Αχα. Σωστό, σωστό. Έχω καταγωγή από εκεί. Τη Ρόδο κάθε βλέπω, κατηγορία. τη Χίο βλέπω. Πιστεύουμε ότι ο Γιάννης ο Τσιόρης θα ήταν εξαιρετικό fit για μας και θα θέλαμε πολύ να τον έχουμε στην ομάδα μας, γιατί πιστεύουμε ότι και εμείς μπορούμε να πάμε πολύ μακριά με την εταιρεία μας. Λίγο πριν βρεθώ μπροστά στους Dragons, νιώθω κάποιο άγχος και ανυπομονησία. Πάμε Ισίωδε, πάμε Ισίωδε. Καλησπέρα Dragons. Είμαι ο Ισίωδος Τσίγκος, co-founder και CEO της We Are Travelers. Έχετε σχεδιάσει ποτέ ένα ταξίδι στο οποίο θα μείνεις σε παραπάνω από μία πόλη? Για παράδειγμα, διακοπές στην Αργεντινή. Πρέπει πρώτα να βρεις όλα τα must της χώρας. Με ποια σειρά θα τα επισκεφτείς, οπότε βρες όλα τα τρένα, αεροπλάνα, ferries και ούτω καθεξής μεταξύ τους. Και δες τώρα, λόγω διαθεσιμότητας, θα χρειαστεί να κάνεις αλλαγές στο πρόγραμμα. Και τώρα ξανακάνε το ίδιο για τη διαμονή, για όλους τους προορισμούς. Για να το κάνεις αυτό, πηγαίνεις μπρος-πίσω σε πολλά site. Και όταν τελικά καταφέρεις και καταλήξεις σε όλα, πρέπει να κάτσεις να τα κλείσεις ένα-ένα. Όλα αυτά είναι πολύ άγχος και κάμποσα βράδια και Σαββατοκύριακα. Και επομένως, είτε δεν κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι, είτε πας σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο και παίρνεις ένα τουριστικό πρόγραμμα και στιβάζεις σε ένα γκρουπ αγνώστους, ή αν θες κάτι εξατομικευμένο, πληρώνεις πολύ παραπάνω. Εμείς πιστεύουμε ότι όλα αυτά τα θέματα μπορούν να λυθούν γρηγορότερα, φτηνότερα και καλύτερα από ό,τι από ταξιδιωτικό πρακτορείο. Και αυτό ουσιαστικά φτιάχνουμε τη We Are Travelers, τον ιδανικό travel agent σε AI. Η πλατφόρμα μας σου φτιάχνει το ταξίδι που εσύ θες επί τόπου, με τα ξενοδοχεία, πτήσεις και ακτοπλοϊκά, όλα τακτοποιημένα, και δεν πληρώνεις τίποτα παραπάνω από το αν είχες κάτσει και τα έχεις οργανώσει όλα μόνος σου. Εμείς κρατάμε το standard commission για τα ξενοδοχεία, αεροπορικά και ούτω καθεξής, το οποίο μας αφήνει κέρδος 470 ευρώ ανακράτηση. Ζητάμε 100.000 για 3% της εταιρείας, ώστε αυτός να είναι ο τελευταίος μας γύρος πριν ξεκινήσουμε το hypergrowth για να γίνουμε το one-stop shop του travel. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Πες μου κάτι, πόσους χρήστες έχετε? Τις τελευταίες 2 χρονιές είχαμε 40 bookings με περίπου 150.000 GMV και 20.000 gross profit. Κάτσε, οι 40 κρατήσεις ήταν λίγες? Ουσιαστικά το προϊόν έχει αρχίσει να μοιάζει με αυτό που θέλουμε να κάνουμε στη μεριά κρατήσεις από το 22. Θα ήθελα λίγο να καταλάβω την τεχνολογία. Δηλαδή, βασικά έχετε ένα LLM που κάνει το journey planning και μετά έχετε integrations με online travel agencies για να κάνετε τις κλήσεις. Integrations για κάθε component ακριβώς. Δηλαδή, έχουμε για τις στήσεις, για τα ακτοπλοϊκά, για τα ξενοδοχεία και ούτω καθεξής. Και αντίστοιχα υπάρχει κάποιο AI και για τα recommendations στα ξενοδοχεία. Οπότε το κάθε ένα από αυτά έχει τη δική του λογική. Και όλα μαζί υπάρχει ο αλγόριθμος που τα παντρεύει και τα τραβάνε όλα από τα integrations δυναμικά. Ωραία. Οπότε η αρχιτεκτονική και το software για αυτά είναι έτοιμα. Το ανοίγουμε και παγκοσμίως άμεσα. Απλά δεν έχουμε το marketing budget να το στηρίξουμε. Ωραία, Ισίωδε, πόσα κεφάλαια έχεις σηκώσει μέχρι στιγμής, τι κεφάλαια? Έχουμε σηκώσει το 23 και το 24 175.000 από κάποιους από τους κορυφαίους angels του οικοσυστήματος. 175 έχετε σηκώσει. Σε τι αποτίμηση? Η πρώτη ήταν 1.250. Και η δεύτερη? Και η δεύτερη 2,1. Και τώρα είναι 3. Και τώρα είναι 3 ακριβώς. Μια χαρά τα πας. They really look engaged and really interested. Indeed. Ισίωδε, για μένα το πρόβλημα που λύνεις είναι υπαρκτό και είναι πολύ σημαντικό. Εγώ δυσκολεύομαι να κλείσω ακόμα και ένα εισιτήριο. Θες μήπως να μας κάνεις ένα demo να το δούμε λίγο? Demo. Ωραίο. My favorite part. Πάμε σε κάτι πολύ απλό, ας πούμε, Αθήνα, Μύκονος, Σαντορίνη. Και διαλέγεις εσύ ακριβώς τις ημερομηνίες που θέλεις. Ας πάμε όντως κάπου για το Μάιο. Ωραία. Του λες περίπου σε τι budget. Ωραία, θα το αφήσουμε εδώ πέρα και πόσοι ταξιδεύετε. Και τώρα βασικά θα σου δημιουργήσει εντελώς δυναμικά
Ένα πρόγραμμα το οποίο έχει τα πάντα από την πολύ αρχή μέχρι το τέλος των διακοπών σου. Και βλέπεις το συνολικό προϋπολογισμό, σωστά. Ναι, και μπορείς να δεις βασικά και ολόκληρες διακοπές σου πόσο θα κοστίσουν. Πάντως έπαιξα με την πλατφόρμα τώρα και να σου πω τι λείπει. Δεν στο δίνει να το καταλάβεις ότι σου διαλέγει το ideal, δεν στο λέει. Δηλαδή δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό που σου προσφέρει είναι κάτι premium, είναι κάτι ειδικό, είναι AI generated ή οτιδήποτε. Δεν στο περνάει αυτό. Ναι, ακόμα. Αισθάνεται ότι είναι ένα απλό site, είναι τύπο Expedia. Αυτό είναι και το μόνο που λείπει ουσιαστικά από το πώς το βλέπουμε και που θα προσθέσουμε φέτος. Ναι. Πράγματι λείπει. Μ' αρέσει η ιδέα, αλλά τη βλέπω πολύ πρώιμη. Γι' αυτό ακριβώς επειδή το αισθάνομαι ότι είναι λίγο πρώιμο όλο αυτό και δεν μου δίνει το confidence που θέλω στο design, δεν μου κάνει κλικ. Δεν ξέρω αν θα το κάνεις ποτέ αυτό ή αν θα το καταφέρεις να το κάνεις με τον τρόπο που θα μου αρέσει, θα μου κάνει κλικ. Οπότε επειδή δεν το βλέπω τώρα, είμαι εκτός. Φαίνεται ότι έχεις κάνει αρκετή δουλειά. Εμένα με βγάζει εκτός το valuation σου, που για σένα είναι πολύ καλό να έχεις αυτό το valuation. Αν μπορέσεις μάλλον να σηκώσεις λεφτά σε αυτό το valuation, είσαι μάγκας. Γι' αυτό το λόγο είμαι εκτός, αλλά νομίζω τα πας. Όχι θα τα πας ήδη πολύ καλά. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο σου και συγχαρητήρια, ότι νομίζω έχετε κινηθεί πολύ γρήγορα τα τελευταία 2 χρόνια και φαίνεται πολύ ωραία σαν εφαρμογή και σαν εμπειρία. Όμως, δεν είμαι σίγουρη για τη διαφοροποίηση στο κομμάτι της τεχνολογίας και νομίζω ότι αυτό που θα μετρήσει πάρα πολύ θα είναι το κομμάτι του marketing. Νομίζω μάλλον είμαι εκτός, επειδή το βλέπω σε ένα τομέα πάρα πολύ ανταγωνιστικό και που θα μετρήσει πάρα πολύ το marketing. Αλλά σε ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια. Ευχαριστώ και εγώ. Μετοχικά σε αυτή τη φάση, πού βρίσκεσαι εσύ και η ομάδα, τι ποσοστό της εταιρείας έχετε σήμερα? Οι τρεις μας έχουμε περίπου 75% και 15% περίπου έχουν οι επενδυτές μας και 10% συνεργάτες και παλιότερα μέλη. Τέλεια. Λοιπόν, σε ακούω πολύ προσεκτικά και προσπαθώ να δω τι χρειάζεται αυτή η εφαρμογή για να πετύχει. Ουσιαστικά τι θες users. Πώς μπορούμε να προσθέσουμε χρήστες σε σένα φτηνά. Εγώ σκέφτομαι 3 πλατφόρμες στις οποίες μπορώ να σε βοηθήσω. Στη Mondelez και στη Revolut. Είναι 3 fintechs τα οποία έχουν εκατομμύρια χρήστες, τα οποία έχουν όμως ένα πλεονέκτημα. Δεν είναι απλά χρήστες. Όταν χρησιμοποιείς την κάρτα σου, σου δίνουν πόντους, τους οποίους μετά τους μετατρέπουν σε μετρητά, πώς να τα χρησιμοποιήσεις για διάφορες υπηρεσίες. Άρα, εάν καταφέρουμε και βάλουμε την υπηρεσία σου ως μία από αυτές τις υπηρεσίες, έχεις το πλεονέκτημα ότι έχεις τον χρήστη στο πορτοφόλι του που έχει διαθέσιμα χρήματα για να ξοδέψει. Άρα, εγώ κρίνω και πάντα αυτό κοιτάω αν μπορώ να σου προσθέσω αξία. Και σε συγκεκριμένη περίπτωση πιστεύω ότι μπορώ να σου προσθέσω πολύ αξία. Επομένως, είμαι διατεθειμένος να σου δώσω τα 100.000 για το 3%, αλλά θέλω άλλο ένα sweat equity 7%, το οποίο μπορεί να προέρθει από τους 3 founders, δηλαδή να δώσετε 2,3 ο καθένας. Οπότε το valuation σου είναι καλό. Εγώ έχω ένα ποσοστό το οποίο με κάνει να θέλω να μπω και να ανοίξω και να πάμε στο turbo growth νωρίτερα. Αυτή είναι η πρότασή μου. Ενδιαφέρον. Αυτό ισχύεται που με προβλημάτισε λιγάκι ήταν ο χαμηλός αριθμός bookings. Αυτό βέβαια μου άρεσε, είναι η υψηλή τιμή ανακράτηση. Θα σου δώσω και εγώ τα 100.000 για 9%. 3% από την κανονικό equity και το υπόλοιπο από sweat equity. Το συζητάμε με τους co-founders και επανερχόμαστε αμέσως. Ναι, περιμένουμε. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννη, νομίζω σε αυτό σκεφτήκαμε πολύ παράλληλα. Αν βάλεις Revolut όμως. Τελείωσα. Good job. Λοιπόν. Για πες. I think 6% swap equity is too much. Ναι, this is too much. So we may be counters. We can do... What can we do? Γιάννη, αυτό είναι deal που θα ήθελα να κάνουμε και παρέα, γιατί έχουμε great value add. Κάτσε, ήδη offer δεν έχετε κάνει. Περίπου, εντάξει, έβαλε 1% λιγότερο. Ναι, αλλά πώς θα γίνει αυτό, με τα ποσοστά.
Πιστεύω θα πει όχι αυτός. One of them throws more than money to the table. Okay, but the other. They're both superstars. Actually. They're both super. Yes, but it was clear for me. At least the other one I heard. It was articulated. Yes, exactly. Εγώ σε θέλω μέσα με αυτά που μου λες, αν μπορείς να το κάνεις. Εγώ θα τους πάω. I'm very easy. Θα τους βάλω και στα 3 τώρα. Δεν συζητάνε, τότε σε θέλω. Καλώς το να κι ας άργησε. Ωραία. Τι είπανε οι συζητήσαμε co-founders? και με τους υπόλοιπους. Καταρχήν θα σας θέλαμε και τους δύο. Το επιπλέον έχω ότι είναι υπερβολικό, αλλά θα κάναμε αρκετά ευχαρίστως 200.000 για 8%, το οποίο είναι βασικά πολύ κοντά στο τελευταίο μας valuation που δεν είχαμε ούτε το 1/3 από αυτά τα νούμερα και αυτή την ωριμότητα. Θα σου κάνω μία αντιπρόταση και είναι η τελευταία αντιπρόταση και είναι non-negotiable. Εάν και ο Γιάννης συμφωνεί, το μόνο deal είναι το 10% παραμένει, αλλά θα μπούμε και οι δύο. Come on now, guys. 1%. Come on. Fix it. Fix it. Και μπορεί να μιλήσει και ο Γιάννης, μπορεί να διαφωνεί. Ήσουν πολύ σκληρός Τάσος εδώ πέρα. Λοιπόν, κοίταξε. Τώρα που ήσουν εσύ και συζητούσατε εκεί πέρα, ο Τάσος μου έλεγε για το επίπεδο των connections που έχει σε κάποιες πλατφόρμες με τρελό impact. Θα σου το πω πολύ απλά. Ναι. Στην Καπή είμαι μέτοχος και πάρα πολύ κοντά με το founder. Στη Μόζη είμαι στο διοικητικό και ο νούμερο 3 στη Revolut είμαστε πάρα πολύ φίλοι, συγκεκριμένα. Άρα, 5% και 5%, 100K. 100K. Γιατί, και θα σου πω γιατί. Θέλω να δω και από σένα ότι πιστεύεις σε εμάς, όπως εμείς σε σένα. Γι' αυτό. 120K, 120.000. Και αν δεν θέλει να αυξήσει το δικό του ποσοστό Τάσος, το αναλαμβάνω εγώ. Το 120 είναι ok για 5. Για 10. 120 και 120 για 10. Όχι. 120 για 10 σου δίνουνε. Μην μπερδευτείς. 120 για 10. Ναι. Όχι, συγγνώμη, αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Εσύ όταν μπήκες μέσα, τι μας προσέφερες? 100 και 100 για 8%. Κοίταξε, εσύ ότι εγώ θέλω να συνεργαστώ μαζί σου. Απλά με έχεις βάλει στη γωνία. Εγώ στη θέση σου θα πήγαινα τρέχοντας, το ξαναλέω. Δηλαδή, αν μου έλεγε ο Τάσος τέτοια connections, θα του έδινα κατευθείαν 3% έτσι. Γιατί για να απογειωθείς χρειάζεσαι και τα καύσιμα και τις διασυνδέσεις και τον προορισμό και τον πιλότο. Είναι πολλοί παράγοντες που κινούνται. Ναι ή όχι? Μέχρι εκεί μπορούμε να πάμε. Ισίωδε, το παλέψαμε, we have no deal. Ωραία. Δυστυχώς είμαστε εκτός. Δεν πειράζει. Καλή επιτυχία, είσαι... Σας ευχαριστώ Καλή πολύ. καρδιά που λένε. Καλή καρδιά. Να είσαι Ευχαριστώ καλά. πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου. Bye. Γεια σας. Κοίταξε, πολύ καλός. Θεωρώ ότι έπρεπε να το έχουν πάρει. Πω, τι έγινε εκεί μέσα, τι διαπραγματεύσεις ήταν αυτές? Τι θα μας πεις, τι έγινε? Θα θέλαμε πάρα πολύ να έχουμε και τον Γιάννη και τον Τάσο μέσα. Βασικά έπρεπε να πάμε παρακάτω από την τελευταία μας αποτίμηση, το οποίο ήταν κάτι που δεν μπορούσαμε εύκολα να κάνουμε, δεν θεωρούμε και ότι θα ήταν δίκαιο για τους υπάρχοντες επενδυτές μας. Καταλαβαίνω, νιώθω ότι έχεις πάρει για σένα τη σωστή απόφαση και ελπίζω να δικαιωθείς. Καλή επιτυχία στο μέλλον.